Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Crewhub. Είμαι ο Crewflake και σας καλωσορίζω πίσω σε ένα καινούργιο επεισόδιο του Total War Attila. Είμαστε εδώ πέρα, παιδιά, όπως βλέπετε, με τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία πλέον, όπως γράφει εδώ πέρα. Είχαμε ξεκινήσει εδώ από το Δυράχιο, από την Ήπειρο συγκεκριμένα, και επεκταθήκαμε σιγά σιγά και πήραμε διάφορες περιοχές. Όπως βλέπετε εδώ, το παιχνίδι πλέον μας λέει Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Καταφέραμε και την πήραμε πίσω, διότι καταφέραμε και πήραμε την Κωνσταντινούπολη στο προηγούμενο επεισόδιο. Όσοι δεν το έχετε δει, μπορείτε να το τσεκάρετε για να καταλάβετε τι είχε γίνει. Και είμαστε ακόμα σε πόλεμο με τη Σερβία. Και αυτό που θέλω να τους κάνω, παιδιά, αυτή τη στιγμή είναι να τους προτείνω μια ειρήνη. Δεν θέλω να γίνει κάτι κακό και να στραβώσει. Οπότε πάμε εδώ πέρα, θα τους προσφέρουμε ειρήνη και θα τους ζητήσουμε λεφτά. Νομίζω στα 4.000 είμαστε πολύ καλά. 4.800 high. Τι λέτε, ρε φίλε? Θα σας δώσω εδώ 5.000. Τι, 5.000 και είναι moderate? Έλα ρε, να τους πάρουμε χρήμα. 5.500 high. 6k. Θα τους τα πάρω, παιδιά, να ξέρετε, χοντρά. 6k και λέει εντάξει. 6.500. Μπράβο τα παιδιά. 7k. Ωραία, θα τους πάρουμε 7k, ξέρω εγώ. Μια χαρά είστε, βουνά. Να αναγκρίσουν pact δεν με νοιάζει. Εντάξει, τους τα πήραμε τα λεφτά. Ωστόσο, γίνονται και οι προβληματικές σχέσεις μας. Μια χαρά θα πω εγώ. Ωραία. Εσείς θέλετε κανένα trade? Δεν θέλετε. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, παιδιά, τι σας έλεγα στην αρχή? Ναι. Ζητήσαμε ειρήνη λοιπόν από τη Σερβία. Πολύ σημαντικό αυτό, διότι δεν θέλω να έχω κάποιον ανοιχτό πόλεμο αυτή τη στιγμή. Θέλω να μετρήσουμε λίγο τις κινήσεις μας. Και γιατί το λέω αυτό? Θέλω για αρχή να κάνει μια ανασύνταξη ο στρατός μας, που είναι πολύ πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ πέρα βλέπετε έχουμε ακόμα στρατηγούς που αναπληρώνουν από τους συνεχόμενους πολέμους. Και θέλω να μετρήσουμε την επόμενη μας κίνηση. Σκέφτομαι ή να γίνει η νίκαια η επόμενη περιοχή η οποία θα πάρουμε, ή να ξεκινήσουμε μια μικρή επιδρομή προς τη Σμύρνη για αρχή και μετά να πάμε προς τα εδώ. Βέβαια από εδώ αυτή τη στιγμή είναι πιο εύκολο, γιατί έχουμε πιο πολύ στρατό μαζεμένο στα σύνορα βόρεια του χάρτη. Οπότε ναι, θα δούμε πώς θα πάει. Και να σας πω, παιδιά, πριν ξεκινήσουμε κιόλας και κάνουμε το οτιδήποτε άλλο, ότι σας είχα βάλει ένα poll σε μια ανάρτηση εδώ στο YouTube και σας έλεγα ότι σκέφτομαι να κάνω μια καινούργια σειρά. Το Rome 2, που μέχρι στιγμής κερδίζει σε σχέση με τα άλλα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Έκατσα και το κατέβασα εχθές μετά από πάρα πολύ καιρό. Το είχα παίξει για 100 ώρες το συγκεκριμένο παιχνίδι και είδα ότι στο ελληνικό Έλληνας YouTuber δεν υπάρχει κάποιος που να έχει κάνει τη Ρώμη σαν Ρώμη σε Total War. Θέλω να πω ότι έχουν κάνει ο Faction Leader, νομίζω έχει κάνει για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, με τη διάσπαση που ήταν τότε Ρωμαϊκή και Βυζαντινή Αυτοκρατορία, τέλος πάντων στο Attila εδώ, αλλά δεν υπάρχει τίποτα με Ρώμη. Οπότε νομίζω ότι θα ήταν πάρα πολύ ωραίο στο να κάτσουμε να κάνουμε και να τιμήσουμε το Total War με τη Ρώμη, διότι γι' αυτό έχει βγει το παιχνίδι ως επιτοπλίστων. Οπότε ναι, θέλω να μου πείτε στα σχόλια αν θέλετε να δείτε κάτι τέτοιο. Και να σας πω επίσης ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξη την οποία δείχνετε στο κανάλι. Μεγαλώνουμε μέρα με τη μέρα. Έχω αρχίσει και βάζω στόχους, παιδιά, για το κανάλι, να σας πω την αλήθεια και να σας πω τη σκέψη μου. Θέλω να φτάσουμε τους 500 subscriber και στους 500, παιδιά, όταν θα φτάσουμε θα ξεκινήσουμε και live stream, θα ξεκινήσουμε και τέτοια κομμάτια. Νομίζω ακόμα είναι πολύ νωρίς και εγώ δεν νιώθω έτοιμος για να διαχειριστώ το κομμάτι του live stream. Οπότε, αν καταφέρουμε και πάμε εκεί, θα ξεκινήσουμε και live stream με περισσότερα παιχνίδια, με παιχνίδια τα οποία θα μου λέτε εσείς κτλ. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε το επεισόδιο. Πλέον έχουμε λεφτά, μπορούμε να κάνουμε κτίρια, το οποίο δεν μπορούσαμε να το κάνουμε πριν, και πάμε να θυμηθούμε λίγο τις συνθήκες νίκης, έτσι, για να είμαστε σωστοί. Λοιπόν, μας λέει εδώ πέρα ότι χρειαζόμαστε 20 settlement και έχουμε 10 μόλις. Να κερδίσουμε, λέει, τη Latin Empire, εντάξει. Να κερδίσουμε την νίκαια, την οποία θα προσπαθήσουμε, και να πάρουμε και την τραπεζούντα. Αυτά είναι ζητούμενα τα οποία μας δίνει το παιχνίδι, και μας λέει να κάνουμε και eliminate τραπεζούντα, νίκαια, και να έχουμε και 10.000 στο πορτοφόλι μας. Οκ. Λοιπόν, τα φαγητά μας πάνε καλά, τα χρήματα μας πάνε αρκετά καλά πλέον, εφόσον τους πήραμε εδώ πέρα φράγκα. Και επίσης στη διπλωματία σας έδειξα ότι δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι εξτρά.
Όμως στη τεχνολογία έχουμε 2 γύρους για να ξεκλειδώσουμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα είναι κτίρια τα οποία δίνουν χρήματα γενικότερα, και λέω μετά να ξεκινήσουμε κάτι σε τέτοιο, σε military, ώστε να έχουμε λίγο balance μεταξύ στρατού και πώς το λένε, και οικονομικών. Ωραία, οπότε κτίρια δεν θα φτιάξω προς το παρόν, να σας πω την αλήθεια. Ίσως μόνο λίγο δυναμώσω κάνω 2 στρατηγούς. Λοιπόν, αυτός δεν έχει καινή θέση εδώ. Αυτός έχει 3 καινές θέσεις και μπορεί να βγάλει από εδώ καλούς στρατιώτες. Τους λέω καλούς και κακούς, να ξέρετε. Νομίζω ότι αυτή είναι λίγο πιο δυνατή από τους άλλους. Μου αρέσουν πολύ αυτοί εδώ οι Peace, οι οποίοι αργούν και λίγο να βγουνε. Θα βγάλω και ένα τοξότη. Και λέω να βγάλουμε και έναν Swordsman. Swordsman εδώ τι έχουμε, έναν. Οκ, θα βγάλουμε έναν Swordsman. Ωραία. Και πάμε λοιπόν να πάρουμε τον κατάσκοπο Παύλα Ποπά. Να τον πάμε με μια βόλτα προς τα εδώ να δούμε τι παίζει. Ωραία. Και θα πάμε στον επόμενο γύρο. Είμαστε στο καλοκαίρι του 1251. Και σκέφτομαι, παιδιά, μήπως διαπραγματευτούμε τις συζύγους με τις Δρέτες ή κάτι. Μήπως πάρουμε εδώ την περιοχή. Βέβαια θα περιμένω και λίγο να δω πώς κάνουν κανένα πόλεμο με την Νίκαια ή κάτι τέτοιο τώρα που τους έχουμε πιέσει από όλες τις μεριές. Θέλει λίγο σκέψη, να σας πω την αλήθεια. Σήμερα το επεισόδιο δεν θα βγει και πολύ μεγάλο, να ξέρετε, σε γενικές γραμμές. Πιστεύω βγήκα μισάωρο, 40 λεπτά βία, κάπου εκεί το έχω υπολογίσει. Ωστόσο, ένας Σέρβος βασιλιάς κατεβαίνει προς τα κάτω. Νομίζω ότι δεν θα κινδυνεύσουμε από αυτούς αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι τους συμφέρει να μπουν σε πόλεμο. Γιατί θα τους επιτεθώ, θα τους πάρω και άλλα λεφτά. Κάπως έτσι θα πηγαίνει το έργο με αυτούς πλέον. Η Νίκαια θέλω να πάρει μόνο το στρατό της από εδώ, να μας καθαρίσει το χώρο ώστε να μπορούμε να ξεκινήσουμε την επιδρομή. Βέβαια είναι πολύ κοντά και τα πλοία έρχονται αρκετά γρήγορα από την Σμύρνη, ξέρω εγώ, στο Μιστρά και το αντίστροφο. Και ίσως δυναμώσουμε και λίγο το στρατό μας στην Κρήτη που τον έχουμε ξεχάσει εντελώς. Η Τραπεζούντα θα κάνει ειρήνη με την Νίκαια. Οκ, εδώ θα φτιαχτεί και αυτό. Ωστόσο συνεχίζεται εδώ πέρα η επιδημία και αυτό κάνει κακό στο public order. Και θα ήθελα, παιδιά, να δούμε πώς κάνουμε εδώ πέρα κάποια διπλωματική κίνηση για να πάρουμε εμπόριο πιο πολύ. Δεν θέλει τίποτα αυτός από εμάς. Λοιπόν, και έλα εδώ να δούμε. Τι θέλεις, 2 περιοχές, ρε φίλε. Δεν σου δίνω 2 περιοχές, να πας να χυστείς. Την Κωνσταντινούπολη τη δίνεις όμως για τις συζύγους. Άσε ρε πονηρέ. Οκ, δίνουμε τη Ρόδο, αλλά δεν δίνουν συζύγους. Εντάξει ρε φίλε, είστε αχάριστοι. Δεν με νοιάζει. Αυτή τη στιγμή. Με νοιάζει πιο πολύ να φτιάξω τις σχέσεις μου με αυτούς εδώ. Welcome, worthy friend. I trust you bring words that honor both your people and ours. Θα κηρύξουμε πόλεμο στη Μακουρία. Να φτιάξουμε λίγο τις σχέσεις μας με αυτούς. Οκ. Έτσι, αυτή είναι εκεί κάτω. Και λέω να κάνουμε και μια ειρήνη με αυτούς. Χάι, ωραία. Ευκαιρία για λεφτά, παιδιά. 3K δεν δίνεις. 2K δίνεις, φίλε μου. Δίνεις, 2.500, φίλε μου. Είδατε, παιδιά, όποιοι δίνουν λεφτά, τους λέμε φίλους μας. Όλοι οι άλλοι να πάνε να χυστούν. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ειρήνη. Ωραία, πήραμε και το trade agreement και μας ανοίγει καινούργιο δρόμο εδώ. Σουηδία βλέπω, Δανία, αυτό εδώ πέρα το league, δεν ξέρω καν πώς λέγεται, Αγγλία, οκ. Πήραμε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Λοιπόν, χάι, θα το πληρώσεις το χάι και εσύ. Λοιπόν, 2,5 είναι τα ρήφα μας, φίλε. Δεν δίνει 2,5. 1.800. Ούτε 1.800, τι λες ρε φίλε. Δύσκολος μας το παίζεις εσύ, Έλα, 1 χιλιάρικο, δώσ' το. Ωραία.
800 θα μου δώσεις εμπόριο. Είσαι ωραίος και μετράς. Λοιπόν, τέλεια. Θα βρούμε και εδώ αυτό το Σουλτανάτο. Πάρε και έναν Aggression Pact. Χάει και εσύ. Ωραία παιδιά, θα μαζεύουμε χρήματα. Λοιπόν, 1000 δίνεις. Για να δούμε. Moderate. Όχι. Ας του κάνουμε μια προσφορά ακόμα στα 800. Είσαι ωραίος και μετράς. Λοιπόν, Σουηδία. Αλλά με αυτό δεν έχουμε καλές σχέσεις. Ναι, βασικά δεν θέλω τη Defensive Alliance. Δώσε και αυτό. Ωραία, δώσε και εσύ λεφτά για το εμπόριο. Α, έχουν χρήμα αυτοί, οι Σουηδοί. Ναι, αλλά δεν τα δίνει σφιχτό κολλετήπε. Α, του δώσουμε 1500, δεν πειράζει. Ωραία, 1800 τότε. Να είμαστε ρε παιδί μου έτσι στρογγυλά. Είσαι ωραίος και μετράς. Λοιπόν, οι Σέρβοι είπαμε δεν μας ενδιαφέρουν, εσείς δεν μας ενδιαφέρετε, η Αγγλία μας ενδιαφέρει να πάρουμε πράγματα. Κοιτάξτε, δεν θα σας κάνω ένα Aggression Pact. Θα σας πάρω όμως χρήματα για εμπόριο και εσάς. Moderate εσείς, Ωραία. Είσαι ωραίος και μετράς. Δανία. Είδατε πόσο εύκολα ανοίγουν οι δρόμοι, παιδιά. Με μια απλά διπλωματική κίνηση. 2.000. Α, το έσβησε. Οκ, καλά πήγε αυτό. Δεν δίνεις τόσα εσύ ρε και εσύ σφιχτόκολλος είσαι. Δεν χρήμα ρε να φάει όλα όσοι ρε φίλε. 1500. 1200. Εντάξει. Θα τα πάρω, σε ευχαριστώ. Ωραία, πολύ καλά. Και έχουμε και αυτούς εδώ. Έχουν και νύφη καλή αυτοί, για τον Αρσί. Και άμα σου δώσω και εμπόριο, το σκέφτεσαι. Bye. Έχουν καλή νύφη αυτοί, παιδιά, κρατήστε τον, το θυμηθούμε. Ο Ναρσής με αυτή θα κάνει καλά παιδάκια. Λοιπόν, οι Σέρβοι είπαμε δεν μας νοιάζουνε. Α, με τους Ούγγρους ξεχαστήκαμε. Δεν έχουμε κάνει κάτι ακόμα, Βέβαια πέφτουν λίγο οι σχέσεις μας. Λοιπόν, μπορούμε να τους δώσουμε small gift, μεγάλο και μικρό. Θα του δώσουμε ένα small, έτσι να έχουμε να παίζουμε. Α, οκ. Άμα σας δώσουμε ένα medium, ρε παιδί μου, θα γίνετε φίλοι μας. Πάλι δύσκολοι θα είστε. Ωραία, ξέρεις κάτι, θα σας δώσω 1500 γιατί τώρα έχω λεφτά. Ωραία, πάρτε 1800, ξέρω εγώ. 2 κάπα και τη φιλία σας. Παιδιά, θέλω τη φιλία για αυτούς. Γιατί αν κάπου ξαναποφασίσουμε να μπούμε σε πόλεμο με τη Σερβία, θέλω να έχω ένα φίλο, να σου πω την αλήθεια, ο οποίος είναι δυνατός. Έλα ρε μπρο, 2-300, ξεχωλά. Τέλος πάντων. Δύσκολος μας βγήκε εσύ. As requested, I give ear to your just and undoubtedly noble requests. Εντάξει, δεν θα σου δώσω άλλα λεφτά. 16.000 έχουμε φτάσει. Δηλαδή, όπα. Κάπου, όπα. Ωραία. Είμαστε κούκλοι, παιδιά. Πήραμε πολλές διπλωματίες, πήραμε χρήματα σε κάθε γύρο. Οπότε πλέον μπορούμε να φτιάξουμε πολλά πράγματα. Μπορούμε να φτιάξουμε κτίρια, μπορούμε να φτιάξουμε στρατό. Μπορούμε να κάνουμε το δυράχιο level 3 στην Ήπειρο. Το οποίο δίνει και catapult, Α, δίνει στον Garrison κάπου τα πελτόχη σε στρατό. Μπορούμε να φτιάξουμε και εδώ αυτό. Βέβαια έχουμε θέματα με τα Squiller και εδώ, Δεν υπάρχει ένα κτίριο που να το φτιάχνει λίγο το Squiller. Αυτό κάνει κακό στο Squiller, αυτό ανεβάζει λίγο το public order
Civic Center. Ας φτιάξουμε ένα gibbet, ξέρω εγώ. Στοιχίζει βέβαια τάτη μου. Ας ετοιμάσουμε και το στρατό από εδώ. Να κάνουμε το ντου. Εσύ για έλα προς εδώ να δούμε τι παίζει. Ωραία. Μπορούμε και στην Κωνσταντινούπολη να φτιάξουμε κτηριά. Λοιπόν, Market Square, το οποίο ανεβάζει πολύ το Squilor και αυτή τη στιγμή δεν μας συμφέρει νομίζω. Ωστόσο έχουμε και λίγο χτυπημένα, λέει, τύχη. Βέβαια δίνει πολλά χρήματα το συγκεκριμένο κτίριο. Increase slots, λέει. We work on the window operating system. Οκ. Ας το αφήσουμε έτσι προς το παρόν. Εσύ έλα εδώ να πάρεις και εσύ λίγο στρατό ακόμα. Ωραία, πάμε. Επόμενος γύρος. Ωραία, έχουμε χρήματα, έχουμε δύναμη, έχουμε στρατό. Και λέω να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την επιδρομή στην Νίκαια. Σκέφτομαι να την ξεκινήσουμε παράλληλα από δύο πλευρές. Βέβαια πρώτα θέλω να φύγουν οι τύποι οι οποίοι είναι εδώ στα παραλία μας. Αυτοί εδώ, ας πούμε, αυτοί εδώ πέρα, ή κάποιοι άλλοι οι οποίοι ήταν προς τα εδώ νομίζω, και μετά να κάνουμε τι να κάνουμε. Παιδιά, ο σκυλός μου κάτι έχει πάθει και ροχαλίζει περίεργα. Τι είπα το λέπρος? Τον ακούρασα σήμερα στη βόλτα μάλλον, δεν ξέρω. Λοιπόν, οκ. Ηρέμησε, μια χαρά το βλέπω. Ωραία. Λοιπόν, και τι σας έλεγα, ναι. Να φύγουν πρώτα αυτοί εδώ, ώστε να έχουμε λίγο το κεφάλι μας ήσυχο και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την επέκτασή μας από εκεί. Δεν ξέρω και αν οι Σέρβοι έχουν κάνει κάτι με αυτούς σε πόλεμο. Θέλω να το δω. Ωραία. Η Σικελία σε πόλεμο με την Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η Σερβία με την Νίκαια. Οκ. Και πρέπει να πάρουμε μέρος τώρα με κάποιους από τους δύο. Οι Σέρβοι ξαναμάζεψαν στρατό εδώ. Η Νίκαια ωστόσο είναι ψηλοαποδυναμωμένη από εδώ, οπότε μπορώ να τους πάρω την Νίκαια. Μάλλον θα πάω με τους Σέρβους, παιδιά, να ξέρετε. Ας φύγει και αυτός από εδώ. Ας φέρουμε και αυτόν στη Ρόδο. Και λέω να αλλάξουμε τα κτίρια εδώ. Λοιπόν, η αρχή. Αυτό εδώ πέρα είναι Ghost Head. Okay. Λοιπόν, βασικά θα αλλάξουμε την πόλη για αρχή. Και λέω να τη φτιάξουμε μια World City, η οποία δίνει πράγματα. Since Engineer, ας την αφήσουμε προς το παρόν. Ας καταστρέψουμε αυτό. Και τα filters ας τα φτιάξουμε από την αρχή δικά μας. Οκ, και πάμε να φτιάξουμε αυτό εδώ, το οποίο δίνει Foreigner Camp. Έχει και Armory μετά και City Fort, έχει πολλά πράγματα έτσι. Νομίζω θα μας κρατήσει για αρκετό καιρό συντροφιά αυτή εδώ η σειρά. Ωραία, εσύ φτιάξτε εδώ και έναν αυτόν, δεν βιαζόμαστε. Έχω υπομονή για εσάς. Οι Ισδρέτες είναι μια χαρά, η Φιλιππούπολη είναι καλά και εσείς εδώ είστε πολύ καλά. Μπορούμε να φτιάξουμε και Hot Springs εδώ, το οποίο δίνει Sanitation, μας δίνει Public Order και Growth. Ας το φτιάξουμε να υπάρχει και αυτό θα το αφήσουμε προς το παρόν, να κρατήσουμε τα λεφτά μας. Οι Ισδρέτες έχουν εκκλησίες και τέτοια πράγματα. Προς το παρόν έχουν αυτή, η οποία μας κρατάει λεφτά. Και λέω να φτιάξουμε μια σκήτη ορθόδοξη καλύτερα εδώ. Ωραία. Και μπορούμε να φτιάξουμε και βιβλιοθήκη, η οποία μας δίνει και 200 from culture και research rate 4%. Κρατάει φαγητό μόνο. Ο φαγητά είμαστε αρκετά καλά.
Μπορούμε να φτιάξουμε και architect workshop. Okay, έχει πάρα πολλά πράγματα, παιδιά, το μοντάκι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δημόσια ειδική εδώ έχουμε, είμαστε αρκετά καλά. Και λέω να φτιάξουμε μια βιβλιοθήκη, να σου πω αλήθεια. Ας φτιάξουμε μια βιβλιοθήκη. Ωραία. GG. Και πάμε τώρα να βοηθήσουμε τους έργους στο κομμάτι με την οίκαια. Λοιπόν, δώστε μόνο λίγο να θυμηθώ εδώ τι έχουμε. Λοιπόν, έχουμε 2 από αυτούς, ωραία. Θα έρθουν αυτοί λογικά προς τα εδώ και θα τους κηρύξουμε μετά τον πόλεμο. Income θα έχουμε, εδώ θα είμαστε πολύ καλά. Ωραία. Τέλεια. Αναμενόμενη η μάχη εδώ για την οίκαια. Νομίζω ότι δεν είχαν και άλλες επιλογές οι Σέρβοι μπροστά τους. Εδώ οι Σικελοί ανεβαίνουν και αυτοί προς τα πάνω, βέβαια. Εντάξει, δεν με προβληματίζουν τώρα αυτή τη στιγμή. Νομίζω δεν θα μας κάνουν και κάτι. Βέβαια θα ήθελα να βρω έναν τρόπο να φτιάξω λίγο ακόμα τη σχέση μας. Οι Ούγγροι πάνε προς τα εδώ και δεν ξέρω γιατί. Βλέπουμε εδώ και την Πολωνία η οποία κατεβαίνει προς τα κάτω. Ωραία. Φεύγουν και αυτοί. Πολύ καλά. Φεύγει και αυτός. Επίσης πολύ καλά. Τέλεια. Και ήρθε η ώρα να πάρουμε θέση στον πόλεμο, παιδιά. Η νίκαια θα γίνει δική μας. Για αρχή η πρωτεύουσά τους και στη συνέχεια βλέπουμε τις υπόλοιπες περιοχές. Οπότε λέω, παιδιά, να κάνουμε τη μάχη της νίκαιας, η οποία πιστεύω θα είναι πολύ σημαντική. Και να αφήσουμε το επεισόδιο κάπου εδώ. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι, παιδιά. Βλέπω εδώ πέρα πολιορκεί αυτός εδώ την νίκαια. Πρόβλημά του θα πω εγώ. Πρέπει να διασφαλίσω άλλα πράγματα, νομίζω, πρώτα. Λοιπόν, δεν είμαστε πολύ καλά με αυτούς. Very friendly. Θέλετε και την ευδοξία. Και δίνετε 3 χιλιαρικάκια. Είναι πολύ καλή αλήθεια η ευδοξία. Λοιπόν, εφόσον θες την ευδοξία, καλέ μου φίλε μου καλέ. Έχει 3 χιλιάρικα μάχε. Τα δίνεις όλα. Δώσ' τα. Είσαι ωραίος και μετράς. Λοιπόν, πού είναι αυτή η Σικελή εδώ πάνω θέμα τους? Γίνεται improving και οι σχέσεις μας. Welcome, my friend. I will give ear to you and give tongue to the people's words. Λοιπόν, δώσε ένα πόλεμο με την Αγία Ρώμα και Αυτοκρατορία. Δεν με νοιάζει. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχω φίλους, γιατί σκέφτομαι να κάνω κάτι αδίσταχτο πάλι. Είσαι 52 χρονών, ρε Τζοάν, εσύ. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Please be seated and take wine. Οκ. Πάμε λοιπόν να επιτεθούμε. Σκέφτομαι, παιδιά, να τελειώνω με τη Σερβία, να σου πω την αλήθεια. Ωστόσο είχα κάπου εδώ πέρα έναν Σέρβο βασιλιά. Μάλλον δεν θα επιτεθώ αυτή τη στιγμή. Ας πάρουν και την νίκαια. Δεν πειράζει. Οπότε δεν θα τη δούμε σε αυτό το γύρο. Σε αυτό το επεισόδιο βασικά. Λοιπόν, θα ανεβάσουμε εδώ πέρα σε Weld City και τη Θεσσαλονίκη. Να ανεβαίνουν σιγά σιγά οι πόλεις μας, να έχουμε παραπάνω income. Εδώ δεν μπορώ να βρω λύση για το πρόβλημά μου, παιδιά. Δεν μπορώ να βγάλω extra general. Και δεν μπορώ να έχω συνέχεια κάποιον εδώ να με δεσμεύει. Ελπίζω με αυτό εδώ να μας φτιάξει λίγο το public order. Και θα δούμε πώς θα πάει. Περιμένω και στη Ρόδο να δω τι θα γίνει. Να σας είμαι ειλικρινής, μόλις τελειώσει εδώ, να δούμε αν θα μπορούμε να βγάζουμε ποδοκαταπέλτες. Θα βοηθήσει πολύ την προσπάθειά μας. Ωραία. Λοιπόν. Οκ. Είμαστε πάρα πολύ καλά, θα σας πω. Και λέω να αφήσω κάπου εδώ το επεισόδιο. Το ξέρω θα βγει λίγο μικρό σήμερα. Αλλά νομίζω κάναμε καθοριστικά βήματα στη διπλωματία και σε πράγματα γενικότερα τα οποία θέλαμε να κάνουμε λίγο έξω από τους πολέμους. Στο επόμενο επεισόδιο σκέφτομαι
να πάρουμε, βασικά να ξεκινήσουμε ένα πόλεμο ξανά απέναντι στη Σερβία και αυτή τη φορά να το τελειώσουμε, γιατί θέλω να πάμε να κατευτούμε λίγο με την Νίκαια. Βλέπετε εδώ πέρα ότι είναι περιοχές οι οποίες μας ενδιαφέρουν να πάρουμε για να κερδίσουμε το project. Σκέφτομαι πολύ αυτούς εδώ, να σας πω την αλήθεια, όχι τα Papal States τόσο πολύ όσο τη Σικελία. Βέβαια κάνουμε improving τις σχέσεις μας και είναι πολύ πολύ καλό, αλλά το σκέφτομαι. Και σκέφτομαι και επίσης και αυτούς. Βέβαια έχουμε πάρα πολύ καλές σχέσεις, απλά ξέρετε αυτά αλλάζουν στο τσακ μπάμε αν θέλεις. Ναι, αυτό που λέτε. Οπότε θα αφήσω κάπου εδώ το επεισόδιο για σήμερα. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια λίγο για τη σειρά, για το Rome που σας είπα. Νομίζω ότι αξίζει πάρα πολύ να ασχοληθούμε μαζί του. Είδα επίσης κάποια πράγματα στις μάχες που μου άρεσαν πάρα πολύ. Θα σας τα εξηγήσω όμως όταν θα έρθει η ώρα να γράψω το επεισόδιο. Θέλω να πιστεύω τώρα ότι το πρόγραμμα θα πάει. Παρασκευή θα ανέβει Total War Pharaoh Dynasties και τώρα Σάββατο και Κυριακή θα ανεβάσω το Rome το 2. Κάπως έτσι το έχω σχεδιάσει, αλλά ναι, θα σας πω πως θα πάει. Ίσως με κάποιο μήνυμα, ίσως το δείτε κι εσείς, δεν ξέρω. Οπότε παιδιά, ήθελα να σας ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά που παρακολουθείτε το περιεχόμενό μου, να κάνετε like και εγγραφή διότι βοηθάει πάρα πολύ. Επίσης θα ήθελα να ξέρετε ότι πρέπει να φτάσουμε το στόχο στους 500. Ιδανικά θα ήμουν πάρα πολύ χαρούμενος να το κάναμε μέχρι το καλοκαίρι, Ιούλιο-Αύγουστο. Πιστεύω το έχουμε. Οπότε ναι, ήμουν ο Flake παιδιά και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά σε όλους σας.